Η γυμναστική χτίζει το μυϊκό μας σύστημα σε κάθε ηλικία, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ο φουσκωμένος είναι και δυνατός μυς. Εμείς επισκεφθήκαμε έναν άνθρωπο που κάνει ένα καινούριο τρόπο γυμναστικής, ο οποίος, κυρίες και κύριοι, μιμείται τις κινήσεις των ζώων. Το Animal Movement είναι ένα πρόγραμμα πολλαπλών επιπέδων κατάρτισης με το σωματικό βάρος. Χρησιμοποιεί κάποιες αρχαίγονες κινήσεις, δηλαδή την αρχαίγονη κίνηση. Σκεφτείτε ότι παλιά οι πρόγονοί μας, οτιδήποτε κάνανε, το κάνανε με το ίδιο τους το σώμα και τα χέρια τους. Δεν χρησιμοποιούσαν όλες τις μηχανές που χρησιμοποιούμε τώρα. Επίσης χρησιμοποιεί κάποιες κινήσεις και μιμήσεις από ζώα και μπορούν να μας γυμνάσουν ικανοποιητικά με ένα διασκεδαστικό τρόπο. Τι ωφέλη έχει αυτού του είδους η άσκηση? Με την άσκηση αυτή μπορούμε να βελτιώσουμε και την ισορροπία μας και το συντονισμό κινήσεων και τη δύναμη και την αντοχή, την ευελιξία μας και την επιδεξιότητα. Γιατί όταν προσπαθούμε το μυαλό μας να το βάλουμε σε μια διαδικασία να σκεφτεί πώς κινούμαστε, πώς στρίβουμε, αυτομάτως δουλεύουμε και το μυαλό και το σώμα παράλληλα. Μπορούμε να πούμε ότι με αυτόν τον τρόπο που γίνεται η συγκεκριμένη άσκηση μπορεί να προλάβει κάποιους τραυματισμούς ή ακόμα και να βοηθήσει κάποιους που υποφέρουν από μυϊκούς πόνους? Σκοπός μας είναι πρώτα να φτιάξουμε σωστή στάση, να μπορέσουμε λίγο να απελευθερώσουμε τα ισχύα, η καθιστική ζωή δημιουργεί πρόβλημα στα ισχύα. Να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε λίγο την ισοφυγική μας μοίρα που πάλι η καρέκλα μας κάνει ζημιά. Μπορούμε όταν έχουμε φτιάξει μια γερή βάση να αρχίζουμε να εμπλουτίζουμε το ασκησιολόγιο μας, να βάζουμε δύσκολες τεχνικές, να έχουμε ροή, να μπορέσουμε να πατήσουμε πάνω στη μουσική σε όλο αυτό και να είναι πιο διασκεδαστικό το πρόγραμμα. Απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες? Απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες, ανεξάρτητα την προπονητική εμπειρία που έχει ο καθένας. Είναι πάρα πολύ ασφαλές για τα παιδιά. Απλά μέσα από κάποιες ιστορίες και κάποιες μιμήσεις από τα ζώα, προσπαθούμε να τους εντάξουμε να γυμνάζονται με ένα διασκεδαστικό τρόπο. Και επίσης να κοινικοποιούνται μεταξύ τους. Και πόσες άλλες μορφές θα επινοηθούν άσκησης, εγώ έχω να πω, Γιούλη, για να μπορέσουμε να γυμνάζουμε όλο το σώμα.